Πας του Τιμούρη. Γιατί κάνει το γαμπρό πολύ. Δεν θα μιλάμε. Να δω τι κάνει. Σταθερά. Γιάννη, μην μιλάτε. Άστο, να δούμε τι κάνει. Γιατί το πιάνεις, γιατί το πιάνεις, τα κόβουμε. Νίκο, μακριά. Θα δώσει του γελά, ρες του γελά, δεν μπορεί να. Μπράβο, έτσι, και τα λόγου σου. Μπράβο, παίξε τα πόδια σου, παίξε και τα πόδια σου που πας για πρωταχεία μόνο. Μονά χτυπήματα βγάζει, δώσ' του, δώσ' του. Δείχναν τα χέρια σου, έμπανε, τεντώνουνε. Τα πόδια, τα δώσεις. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Πιο ψηλά τα χέρια σου. Πέσαν κιόλας, πέσανε. Τι περιμένεις, βρε, τι περιμένεις. Είναι σώμα. Κολλάς πάνω του, τι περιμένεις. Πιο ψηλά τα χέρια σου, πιο γρήγορα, λες και έχεις κάνει 10 αγώνες. Δεν πάει τα χέρια πάλι. Μένει στο δεξί από πάνω, μένει πάλι. Πόδια. Γεια. Πιο γρήγορα τα χέρια σου, επαναφορές δεν έρθουν. Έτσι, μπράβο. Γύρισε τον. Φύγε από εκεί. Αγωγούς, καλά, Το πράγματά σου. Το δικά σου έγινε. Το δεξί, γιατί πέρασε αυτό. Ποια από τα παράτησα. Το δεξί, γιατί δεν πέρασες. Πάμε στο πάμε. Εντάξει. Κοίτα. Α, φίλοι, θέλει. Ίσκια τα χέρια σου, Νίκο, ίσκια. Όχι, βρε, κάνει το χωρίδι, το χτύπημα κάνει πάλι. Το χωρίδι, το χτύπημα. Τι κάνει, παίξε τα πόδια σου. Και εσύ, Νίκο. Έτσι. Και εσύ πόδια. Γι' αυτό τα λέει τα πόδια, βλέπεις. Σε κάτω. Το χτύπημα της αρκούδας. Να τα βάλεις εσύ. Πήγε τώρα από εκεί. Άσο. Κάνε το πίσω. Τον τι που είναι το πρώτο. Το πρώτο. Το πρώτο πόδι. Διώχνε το. Πάνω τα χέρια σου, ρε. Διώχνε. Τα χέρια σου όμως είναι κάτω πολύ. Πάνω τα χέρια, ρε. Τελείωνε. Πρώτο πόδι και φύγε από εκεί. Παρέ, φύγε. Παρέ και κροσέ. Παρεδάκι και κροσέ. Παρέ και κροσέ. Δώσε το λίγο πόδια. Κομμάτο. Δώσε το λίγο πόδια. Μπράβο, εκεί. Χαμηλά παίξ' τον. Ψάξε το. Ψάξε το χεράκι του που σπάει. Άπερκατ. Χαμηλά.